Θα καλωσορίσουμε τώρα στη τηλεφωνική γραμμή τον κύριο Ευάγγελο Μενενάκο. Ο κύριος Μενενάκος είναι καθηγητής χειρουργικής στο Πανεπιστήμιο της Αθήνας και παρακολουθεί συστηματικά τα άτομα με παχυσαρκία, όπου και στο COVID αυτά τα άτομα έχουν ένα διπλό πρόβλημα. Καλό μεσημέρι, κύριε Μενενάκο. Γεια σας. Καλό μεσημέρι στους αγαπητούς ακροατές και σε εσάς. Λοιπόν, εσείς που το παρακολουθείτε, όταν λέμε παχύσαρκοι, εννοούμε άτομα, εννοώ για αυτούς που εμφανίζονται με προβλήματα στον COVID, εννοούμε άτομα που έχουν παθολογική παχύσαρκία ή και άτομα που απλώς έχουν παραπανήσια κιλά? Κοιτάξτε, αυτό είναι μια ωραία ερώτηση. Δεν μιλάμε μόνο για την νοσογόνο παχυσαρκία, την πολύ βαριά παχυσαρκία. Είναι πολύ πιθανό οι περισσότεροι ακροατές να έχουν εκτεθεί σε αυτούς τους όρους, διότι ειδικά και οι χειρουργοί και οι διαιτολόγοι και οι καρδιολόγοι δίνουμε συνεντεύξεις σε σχέση με την παχυσαρκία. Αλλά δεν μιλάμε μόνο για το ποσοστό 3 με 6% στις δυτικές κοινωνίες που έχουν υπέρ παχυσαρκία που χρήζει χειρουργικής αντιμετώπισης. Εδώ μιλάμε και για υπέρβαρους ασθενείς, δηλαδή για ασθενείς. Ένας άνθρωπος που έχει 10 κιλά παραπάνω δηλαδή και έχει προβλήματα. Κοιτάξτε, 10 όχι ίσως ενδεχομένως, αλλά ξέρετε, πάνω από τα 15-20 ναι. κιλά, ναι, υπάρχουν προβλήματα. Ναι. Υπάρχουν προβλήματα. Ξέρετε, υπάρχει λόγος που η διεθνής επιστημονική κοινότητα έχει ταξινομήσει το σωματικό βάρος και έχει πει ότι ο δείκτης μάζας σώματος, ο φυσιολογικός, είναι μέχρι 24,9. Ασχέτως αν αυτό αισθητικά εμάς μας κάνει εντύπωση, δηλαδή το να δεις έναν άντρα 1,77 και να είναι 82 κιλά, λες ένας αδύνατος, ένας κοψός άνθρωπος. Δεν πάβει όμως για τη διεθνή επιστημονική κοινότητα να είναι υπέρβαρος. Αυτός είναι υπέρβαρος. 82 κιλά και 1,77 ναι. ύψος. Είδατε λοιπόν πώς σοκάρεστε. Σοκαριζόμαστε λοιπόν. Γιατί και οι δύο που σας μιλάμε τώρα είμαστε λίγο παραπάνω από εκεί. Μα δεν μας κάνει εντύπωση. Περίπου το 60% του πληθυσμού και λίγο παραπάνω δεν έχει φυσιολογικό σωματικό βάρος. Ναι. Αυτό δεν σημαίνει ότι το 60% του πληθυσμού είναι τόσο πολύ εκτεθειμένο. Υπάρχει διαβάθμιση ασφαλώς. Υπάρχουν οι υπέρβαροι, υπάρχουν οι παχύσαρκοι και υπάρχουν και οι νοσογόνα παχύσαρκοι. Σίγουρα κάθε στάδιο μας επιβαρύνει όλο και παραπάνω, όλο και παραπάνω. Αυτό όμως που θα ήθελα να καταλάβουν οι ακροατές σας είναι κάτι το οποίο δυσκολέψαμε να πείσουμε την επιστημονική κοινότητα. Είναι το ότι αυτό που λέγατε, για παράδειγμα, ότι πέθανε νέος άνθρωπος 40 χρονών. Mm-hmm. Τώρα, χωρίς υποκείμενα νοσήματα ακούμε. Ναι, λένε χωρίς υποκείμενα νοσήματα. Και φωνάζουμε εδώ και 1,5 χρόνο, ένα χρόνο σίγουρα και παραπάνω, και λέμε τι χωρίς υποκείμενα νοσήματα. Τους είδατε, τους ζυγίσατε. Ναι. Και κάποια στιγμή ξεκίνησαν βέβαια οι δημοσιεύσεις, ξεκίνησαν οι παρατηρήσεις, στην αρχή anecdotal, δηλαδή μεταξύ μας, mm-hmm. σε συζητήσεις έτσι καφενείου, να το πω έτσι απλά, και βέβαια φτάσανε να υπάρχουν, πέρυσι θυμάμαι τέτοια εποχή, υπήρχαν τουλάχιστον 300 μελέτες, τουλάχιστον mm-hmm. πέρυσι τέτοια εποχή, που είχαν συσχετίσει τη νοσηρότητα, τη θνητότητα από τον κορονοϊό με το βάρος, με το σωματικό βάρος. Και αυτό ξεκινάει από τη μικρή ηλικία, γιατί κάποτε λέγαμε ότι είχαμε τα πιο παχύσαρκα παιδιά στην Ευρώπη. Παραμένει αυτό το έβριμα. Κοιτάξτε τώρα, αν είμαστε, αν δεν είμαστε, αν έχουμε, αν δεν έχουμε τα πιο παχύσαρκα παιδιά, δεν έχει τόσο σημασία, ξέρετε. Αν είσαι πρώτος ή τρίτος, ειλικρινά δεν έχει τόσο σημασία. Σημασία έχει ότι έχουμε από τα πιο παχύσαρκα παιδιά στον κόσμο και είμαστε από τους πιο παχύσαρκες ενήλικες στον κόσμο. Τώρα αν είμαστε τρίτη ή πέμπτη δεν έχει τόσο σημασία, ξέρετε. Έτσι δεν είναι? Πείτε μας κάτι άλλο. Ένα παχύσαρκο άτομο, δεν εννοώ υπερβολικά παχύσαρκο, απλά παχύσαρκο άτομο, ποιο είναι το πρώτο πρόβλημα υγείας που αντιμετωπίζει, φαντάζομαι, με κάποια ηλικία και μετά? Πού χτυπάει πρώτα η παχύσαρκία, δηλαδή, να το πω απλά? Κοιτάξτε, το πρώτο πρόβλημα υγείας, καταρχήν, γιατί η υγεία είναι κάτι πολύ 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 συνολικό, mm-hmm. εντάξει, είναι η απόρριψη που δέχεται από το σχολικό περιβάλλον και από το, εν γέννη, από το peer group, από τον περίγυρο, που και αυτό μην το υποτιμάτε, μπορεί να μην είναι οργανικό άμεσα, ξέρετε, mm-hmm. αλλά δεν οδηγεί σε έναν φυσιολογικά ενταγμένο ενήλικα.
Εντάξει, αν θέλετε να σας πω, το πρώτο το οποίο πάσχει είναι η ψυχική σφαίρα, γιατί επιβαρύνεται πάρα πολύ από κάτι τέτοιο. Ναι. Όλοι θυμάστε από τα νεανικά μας χρόνια πως οι συμμαθητές μας, οι πιο παχύσαρκοι έπαιρναν αντικείμενα. Αλλά εδώ μιλάμε για παχύσαρκους που είναι υπερβολικά. Για τους υπερβολικά, το πρώτο το οποίο πάσχει είναι οι καρδιοαναπνευστικές τους εφεδρίες. Η δυνατότητά τους δηλαδή να αντιμετωπίσουν μια πρόκληση. Είτε αυτή η πρόκληση είναι μια έντονη... Να ανέβουν μια σκάλα γρήγορα. Να ανέβουν, είτε είναι μια λίμωξη. Μια ξαφνική έντονη σωματική άσκηση. Λοιπόν. Είτε είναι μια λίμωξη. Mm-hmm. Κοιτάξτε, εμάς τους χειρουργούς και τους εντατικολόγους δεν μας ευνηδιάζει το ότι οι ασθενείς με COVID-19 που είναι παχύσαρκοι είναι εξαιρετικά ευάλωτοι. Mm-hmm. Το τι κάνει η παχυσαρκία στις ιώσεις, πως δηλαδή ένας ασθενής με παχυσαρκία είναι πολύ επιβαρημένος όταν προσβάλλεται από κάποια υιογενή λίμωξη, το ξέρουμε εδώ και πολλά χρόνια, δεκαετίες. Mm. Για παράδειγμα, γνωρίζουμε ότι όλες αυτές οι γρήπες που εμφανιζόντουσαν, το πτηνών, των χείρων κλπ. Ή τα 1N1, ή τα 3N2 κλπ. Όταν εμπλέκεται η νοσογόνος παχυσαρκία, οι ασθενείς πολλές φορές καταλήγαν σε μονάδες εντατικής θεραπείας. Πριν 10 χρόνια, δηλαδή το λέγαμε, το διδάσκαμε στους φοιτητές μας. Ξέρετε, όταν πάτε σε μια μονάδα εντατικής θεραπείας με ασθενείς διασωληνωμένους από την γρήπη, μιλάμε για γρήπη, μιλάμε για γρήπη. Δεν μιλάμε για το κοινό κρυολόγημα που λέμε όλοι είμαι γρυπιασμένος και γελάμε. Με η γρήπη είναι βαριά νόσος, έτσι, δεν είναι απλή. Μην κοιτάτε που ο λαός την ταυτίζει με το κρυολόγημα. Λοιπόν, η γρήπη είναι αυτή που έχει σκοτώσει επώνυμους συμπολίτες μας. Ναι. Λοιπόν, και νέους ανθρώπους και ξέρετε και σε ποιους αναφέρομαι ενδεχομένως. Λοιπόν, όταν λοιπόν τους βλέπαμε και λέγαμε στους φοιτητές μας, ξέρετε, αν πάτε στη μονάδα θα δείτε ότι η μισή είναι ανοσοκατεσταλμένη, με χημειοθεραπευτικά, με καρκίνους, και οι άλλοι μισοί έχουν νοσογόνο παχυσαρκία. Ναι. Γι' αυτό και δεν ευνηδιαστήκαμε. Δεν ευνηδιαστήκαμε όταν ξεκίνησε, για παράδειγμα, στη Νέα Υόρκη και στη Γαλλία, στη Λίλ, έτσι, ξεκίνησαν έτσι έντονα να μιλάνε για την... και στην Κίνα, στο Πανεπιστήμιο της Σεντσέν, και στο Ηνωμένο Βασίλειο, όταν ξεκίνησαν να μιλάνε και να συσχετίζουν, σαν ανεξάρτητα, σαν μια στατιστικά ανεξάρτητη μεταβλητή, το σωματικό βάρος με την βαρύτητα της νόσησης από COVID, εμάς δεν μας εξέπληξε που ασχολούμαστε με την παχυσαρκία. Το περιμέναμε, ήμασταν σίγουροι. Πώς όμως αδυνατίζουμε? Θέλω να πω, εγώ βλέπω ανθρώπους οι οποίοι έχουν αρκετά κιλά, αλλά βλέπω ότι τρώνε πολύ λίγο. Δηλαδή δεν έχουν μεταβολισμό ο οποίος δεν μπορεί να τους βοηθήσει να αδυνατήσουν. Ποιο είναι το πρώτο βήμα δηλαδή για να βελτιώσεις κάπως την κατάσταση? Κοιτάξτε, η νοσογόνος παχυσαρκία είναι μια νόσος, ξέρετε, που έχει πολύ πολύ ισχυρή αλληλεπίδραση με τις κοινωνικές συνθήκες διαβίωσης. Τώρα να ανοίξουμε αυτή τη συζήτηση, εγώ ευχαρίστως να έρθω μια μέρα να καθίσουμε να μιλήσουμε 3 ώρες. Ναι. Γιατί μόνο το μάθημα στους φοιτητές είναι 4 ώρο, να καταλάβετε. Τώρα το γιατί, εάν ας πούμε μέχρι πρότινο στην τελευταία τάξη λυκείου είχαν τα παιδιά μας 1 ώρα γυμναστικής και κάποιος φωτεινός εγκέφαλος, ηρωνικά το λέω, έβγαλε και από το βαθμό της γυμναστικής από το μέσο όρο, εντάξει, δεν φταίνε τα παιδιά. Αν θέλετε, γιατί με ρωτήσατε από πού να ξεκινήσουμε. Ναι. Ή αν μέχρι το 2004 όλη η Αττική είχε 3-4 στίβους με ταρτάν. Πολύ Αττική, των 3,5 εκατομμυρίων, 4 πόσα έχει. Λοιπόν, σε αυτό δεν φταίνε τα παιδιά, οι νέοι ενήλικες που γίνονται παχύσαρκοι. Εντάξει. Θέλω να πω, πιο σημαντική είναι η διατροφή ή η σωματική άσκηση στο να αντιμετωπίσεις, επαναλαμβάνω, όχι την νοσογόνο παχυσαρκία, γιατί εκεί καταλαβαίνουμε ότι θέλει καθοδήγηση από ηθικό, αλλά την απλή παχυσαρκία. Η απλή παχυσαρκία, κοιτάξτε, να σας το πω πολύ απλά, μπορείτε να γυμνάζεστε όσο θέλετε, αλλά είναι άνισος ο αγώνας, διότι εάν εσείς είστε ένας ενήλικας βάρους, για παράδειγμα 90 κιλών, και γυμναστείτε κανονικά με το 60-80% των maximum σφίξεών σας για 1 ώρα, θα κάψετε 900 με 1100 θερμίδες, τις οποίες μπορείτε να προσλάβετε περίπου 6 με 7 λεπτά τρώγοντας μια σοκολάτα και πίνοντας ένα λικέρ μαζί της. Άρα ο αγώνας είναι άνισος. Προφανώς είναι η διατροφή, γιατί η παχυσαρκία είναι ίσως ζύγιο ενέργειας.
τι ενέργεια προσλαμβάνω από το στόμα μου και τι ενέργεια καταναλώνω. Όσο και να γυμνάζεστε, αν δεν προσέξετε τη διατροφή σας, δεν πρόκειται να δυνατήσετε. Έτσι, πρέπει να το ράψουμε. Πάνω απ' όλα είναι η διατροφή. Η διατροφή, η διατροφή. Από αυτό ξεκινάμε. Τώρα, εάν κάποιος ισχυρίζεται ότι έχει νοσογόνο παχυσαρκία αλλά δεν τρώει πολύ, αυτό δεν γίνεται, ξέρετε. Αυτό καταρρύπτει ένα θερμοδυναμικό αξίωμα του σύμπαντος που, έτσι λαϊκά να σας το πω, λέει ότι δεν παράγεται ύλη εκ του μηδενός. Έτσι είναι. Έτσι, αυτό δεν γίνεται. Ίσως όταν φτάσεις να έχεις πια πολύ σοβαρή παχυσαρκία, να είσαι 170, 140, 180, 220 κιλά, πράγματι, τότε αυτό πέφτει. Εκεί χρειάζεσαι άλλα πράγματα. Κοιτάξτε, μα εντάξει, εμείς με αυτούς τους ασθενείς ασχολούμεθα, αυτή είναι η δουλειά μας. Εντάξει, τότε εκεί πέρα σίγουρα μπορεί να τρως λιγότερο, αλλά ο βασικός μεταβολισμός έχει πλέον καταρρεύσει. Έχει καταρρεύσει, ξέρετε, ο λιπόδης ιστός. Και αυτό έχει να κάνει και με το COVID-19. Ο λιπόδης ιστός, που μέχρι πρόσφατα το θεωρούσανε τίποτα, ένα ενεργειακό, τα βαρέλια με το πετρέλαιο μιας χώρας, έτσι. Mm-hmm. Το ενεργειακό μας απόθεμα το θεωρούσαν. Έχουμε αποδείξει τα τελευταία χρόνια ότι ήταν ένα πάρα πάρα πολύ ευφυές, σύνθετο, ενδοκρινικό όργανο, το οποίο όσο πολλαπλασιάζεται αλλοιώνει και το μεταβολισμό και τις ορμόνες μας. Και προσέξτε, αλλοιώνει δραματικά τη συμπεριφορά μας στο στρες και στη λίμωξη. Mm-hmm. Τροποποιεί πάρα πολύ το ανοσοποιητικό μας σύστημα. Mm-hmm. Έτσι. Για παράδειγμα, το ξέρετε ότι ο λιπόδης ιστός προάγει τη θηλαιοποίηση. Παίρνει τις αντρικές ορμόνες και τις κάνει γυναικείες. Mm-hmm. Παράγει mm-hmm. κάποιες ουσίες της αρωματάσης και παίρνει τη τεστοστερόνη μας και μας την κάνει γυναικεία ορμόνη. Προάγει mm-hmm. τη θηλαιοποίηση. Τροποποιεί πάρα πολύ τα μακροφάγα, τροποποιεί την ανοσιακή απόκριση. Ο λιπόδης ιστός δημιουργεί μια χρόνια φλεγμονή στο σώμα μας. Χρόνια φλεγμονή. Κύριε καθηγητά, δυστυχώς δεν έχουμε άλλο χρόνο. Είναι τόσο ενδιαφέρουσα η συζήτηση που θα σας καλέσω να την επαναλάβουμε μετά. Ναι. Με πολύ χαρά, με πολύ χαρά. Και όσοι... διότι όσο μας μιλάτε, τόσο πιο ενδιαφέρουσα γίνεται η συζήτηση. Μα με τριπλάρατε, με βομβαρδίσατε με πολύ ωραίες ερωτήσεις, αλλά έτσι από πολλές πλευρές μιλήσαμε για αντιμετώπιση, για αυτά. Ναι, το χρειάζεται σύνθετο θέμα. Πόντως κρατήστε θέλει το ότι παραπάνω χρόνο. Με πολλή προσπάθεια ότι τελικά μπήκαν οι συμπολίτες μας με νοσογόνο παχυσαρκία στις ευπαθείς ορμάδες, ναι, και έχει ανοίξει η πλατφόρμα να εμβολιαστούν, να απευθυνθούν στον γιατρό τους προκειμένου να εμβολιαστούν. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Σωτήριο. Σας ευχαριστούμε πολύ για τις πληροφορίες που μας δώσατε. Και εγώ σας ευχαριστώ με τη μία σας στη διάθεσή σας. Καλό μεσημέρι. Ο κύριος Ευάγγελος Μενενάκος, κυρίες και κύριοι, ήταν τηλεφωνική γραμμή, καθηγητής χειρουργικής του Πανεπιστημίου της Αθήνας.